Είμαστε στους αγώνες και είμαστε έτοιμοι να σκίσουμε. Βγάλε την προετοιμασία εδώ. Τι γίνεται. Ρε, τι κάνουμε για να περάσουμε Πανελλήνια. Πες λίγο, τι πιστεύεις, ποιο είναι το προαίσθημά σου? Εύη Μιλονέλη και το κεφάλι μου ίσου. Τέλος. Ναι. Σήμερα είμαστε στους περιφερειακούς αγώνες που γίνονται στη Θεσσαλονίκη. Είναι ουσιαστικά προκριματικοί για το Πανελλήνιο. Κατεβαίνουν 4 παιδιά αυτή τη στιγμή. Ήδη έχει παίξει η Νάσια, η οποία τα πήγε τέλεια, κάναμε και ρεκόρ. Και περιμένουμε τους άλλους 3. Αν είναι σωστά, δεν είναι περασμένος από την άλλη φορά. Ψέμα τους είπα πριν. Κανένας δεν είναι περασμένος. Άλλαξαν οι κατηγορίες. Α, ωραία. Ναι. Ωραία. Θα περάσει τώρα. Θα περάσουμε σήμερα. Αν έρθει. Ναι, Να δω αν τον έβγαλα βίντεο. Μην κάνεις τσαπατσούλικο ζέσταμα. Περίπου 4 άτομα αυτό είναι. Εντάξει. Εσύ είναι 15 άτομα. Θα κάνεις άλλο. 15 προσπάθειες. Θα κάνεις. Ξανά 60. Ανά 2 θα πεις. 70, 80, 90. 90 μόνοι θα πω. Ναι, και στο 80 θα πεις. 80, 90, 95 και θα έχεις 2 προσπάθειες και λίγο για ξεκούραση. Ό,τι πρέπει δηλαδή. Εσύ μου λες πότε να βάλω. Πότε να ξαναπώ 60. Παραμένει πάρα. Κάνετε ψηλό. Χαλαρά.
σηκώσεις. 100 κιλά παραμένει παρακύρο Γιώργο Αναστασίου. Έγινε προσπάθεια του Τελετζή Ραφαήλ στα 115. Ψηλά, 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 ψηλά! Μείνε, μείνε, μείνε! Μπροστά το πόδι, δυνατά όμως, μπροστά το πόδι σπρώξε να πεις. Θα μπεις αυτό, θα το κάνεις εδώ αυτό. Δεν κερδίζεις τίποτα. Σε 2 προσπάθειες μπαίνεις, σε 2 προσπάθειες μένεις και βγαίνεις. Άρα σε 2 προσπάθειες βάζει 120. 6 προσπάθειες έχεις. 10 πλάς.
Έτοιμη η προσπάθεια του τέλος πάντων. Παπανέστερος Νέστορ του Άρη, δεύτερη προσπάθεια στα 120 κιλά. Κύριο Γιώργο να ετοιμάζει. Αυτοί ήταν οι αγώνες. Δεδομένου της κατάστασης, τα πήγαμε αρκετά καλά. Είχαμε έναν αθλητή άρρωστο, είχαμε έναν αθλητή που έκανε προετοιμασία τελευταία στιγμή. Δεν λέω δικαιολογίες, αλήθεια. Αλλά ήταν λίγο δύσκολη η κατάσταση. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, είμαι πολύ περήφανη για αυτούς. Κάθε φορά και καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Αυτά.